Και αν δει κανείς το ρέλικ, θα βρει το χαλί από το παιδικό μου δωμάτιο. Θα βρει μια στήλη που ήταν η στήλη που κρεμούσαμε τα ρούχα όταν στο πατρικό μου. Θα βρει πράγματα δηλαδή, ένα κεφάλι το οποίο μου δάνεισαν. Ήταν δηλαδή ένα έργο το οποίο φτιάχτηκε από μινάρια άλλων έργων. Ήταν ένα σόλο το οποίο φαντάστηκα ότι ήθελα να δημιουργήσω ένα χαρακτήρα έτσι ευτραφή και ο οποίος είχε την αίσθηση ότι η ψυχή του είναι ένα πιτσουνάκι. Φτιάχνοντας το ρέλικ, άρχισα να ανακαλύπτω ένα δικό μου λεξιλόγιο. Έβαλα καταρχάς καθρέφτη και δούλεψα με καθρέφτη πρώτη φορά απέναντί μου. Άρχισα να φτιάχνω έργα τα οποία είχαν ακατάληπτο λόγο. Γιατί δεν ήθελα κείμενο, δεν μου άρεσε όμως και η βουβαμάρα, δεν μου άρεσε η παντομήμα. Άρχισα λοιπόν να δημιουργώ μια γλώσσα την οποία ούτε κι εγώ ήξερα ότι θα είναι η γλώσσα μου, θα είναι το λεξιλόγιό μου το θεατρικό. Το συναίσθημα μέσα από το λόγο για μένα περνάει μέσα από τα ηχοχρώματα, μέσα από την ταχύτητα, μέσα από το ότι μπορεί να θες να πεις αυτό αυτομάτως καταλαβαίνεις ότι κάτι πήγε να σου πει ο άλλος, αλλά μάλλον θα καταλάβεις ότι σου ζητούσε κάτι επειδή είχε ένα ηχόχρωμα και επομένως το νόημα δεν έρχεται από τις λέξεις.